Είναι γνωστό ότι ο εκλογικός νόμος οφείλει να υπηρετεί την αντιπροσωπευτική δημοκρατία, αλλά ταυτοχρόνως, όπως το Σύνταγμα ορίζει, πρέπει να εξασφαλίζει κυβερνητική σταθερότητα. Γιατί η κυβερνητική σταθερότητα είναι συνταγματικό αγαθό και συνταγματικός θεσμός. Το ίδιο το Σύνταγμα ορίζει ότι πρέπει να υπάρχει κυβερνητική σταθερότητα. Προς αυτή την κατεύθυνση η Νέα Δημοκρατία ψήφισε το 2008 ένα νόμο ο οποίος ενίσχυσε αυτήν την κυβερνητική σταθερότητα και θυμάμαι ότι την εποχή εκείνη η κυβέρνηση ως αντιπολίτευση, και συγκεκριμένα ο κ. Παπανδρέου ιδίως, είχαν αντιταχθεί σφόδρα. Σήμερα παρατηρώ τον κύριο Πάγκελο να θεωρεί ότι πρέπει να ενισχύσουμε ακόμα το πρώτο κόμμα και να φτάσουμε στο σημείο ένα κόμμα να αποκτά πλειοψηφία όποια εκλογική δύναμη και αν έχει, εφόσον είναι πρώτο κόμμα. Τονίζω ότι βεβαίως πρέπει να συνδυαστούν και τα δύο αγαθά, και η αντιπροσωπευτικότητα αλλά και η κυβερνητική σταθερότητα. Για να γίνει αυτό, θα πρέπει ενδεχόμενες μεταβολές στο μέλλον να ενισχύσουν ακόμη περισσότερο, όχι όμως περαιτέρω, πάρα πολύ δηλαδή, γιατί αυτό ξέρουμε ότι μπορεί να οδηγήσει και σε αντισυνταγματικότητες, μπορεί να ενισχυθεί ακόμη περισσότερο το πρώτο κόμμα, αλλά πρέπει οι τομές να γίνουν και προς την κατεύθυνση των εκλογικών περιφερειών. Είναι ανάγκη οι τεράστιες εκλογικές περιφέρειες, όπως είναι η Β, όπως είναι και η Α, να σπάσουν, στο πούμε έτσι, να γίνουν μικρότερες. Είμαι όμως εντελώς αντίθετος σε αυτό το σύστημα το οποίο φαίνεται να θέλει να υιοθετήσει η σημερινή κυβέρνηση και προσωπικά ο κ. Παπανδρέου, δηλαδή των μόνο εδρικών σε μεγάλη έκταση. Διότι μην αυταπατώμεθα. Η εξάρτηση από συμφέροντα και μέσα μαζικής ενημέρωσης στις μονοεδρικές είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι στις μεγαλύτερες εκλογικές περιφέρειες. Πρέπει να υπάρχει μια εξίσωση βεβαίως των εκλογικών περιφερειών, αλλά όχι όμως αυτή η ισοπαίδωση με τις μονοεδρικές. Και φυσικά είμαι αντίθετος και με το σύστημα το οποίο φαίνεται να θέλει η σημερινή κυβέρνηση, δηλαδή το να υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός που θα εκλέγονται σε ολόκληρη την επικράτεια, δηλαδή ένα είδος βουλευτών επικρατείας που θα ήταν όμως σε πολύ μεγάλο αριθμό. Βεβαίως μπορούμε να αυξήσουμε τον αριθμό των βουλευτών επικρατείας, αλλά πάντοτε σε ένα λελογισμένο επίπεδο και όχι σε αυτό που θέλει να φέρει ο κ. Παπανδρέου. Με απλές λέξεις, κυβερνητική σταθερότητα, εκλογικές περιφέρειες που είναι σχεδόν ομοιόμορφες σε όλη την επικράτεια και από εκεί και πέρα να μείνουμε σε ένα εκλογικό σύστημα το οποίο θα είναι σταθερό. Γιατί η αλλαγή των εκλογικών συστημάτων είναι κάτι το οποίο δεν βοηθάει και την κυβερνητική σταθερότητα αλλά και την ομαλή πορεία του πολιτικού μαστήματος. Γι' αυτό άλλωστε και το Σύνταγμα στην αναθεώρηση του 2001 έβαλε εκείνη τη ρήτρα σύμφωνα με την οποία, εφόσον υπάρχει συγκεκριμένη πλειοψηφία, θα πρέπει να ισχύει ο εκλογικός νόμος από τις μεθεπόμενες εκλογές. Τέλος, σε ό,τι αφορά τον εκλογικό νόμο, θέλω να πω ότι είναι απαράδεκτο αυτό που έχει συμβεί από πλευράς Πασόκ. Εμπόδισε την κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας να ψηφίσει τον νόμο, τον εκτελεστικό του άρθρου 51 παράγραφος 4 του Συντάγματος για την ψήφο των εκτός επικρατείας Ελλήνων. Αυτό πρέπει να σταματήσει, πρέπει να ψηφιστεί αμέσως ο εκλογικός νόμος. Εμείς τον είχαμε φέρει, το Πασόκ εμπόδισε την ψήφιση για την αυξημένη πλειοψηφία. Ως κυβέρνηση, ο Αντώνης Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία έχουν δεσμευτεί ότι θα φέρουν αμέσως αυτό το νόμο και θα αναλάβει το Πασόκ ως αντιπολίτευση τις ευθύνες του, εάν το επιλύσει και πάλι αυτή την προσπάθεια. Σε ό,τι αφορά τη διαφάνεια των οικονομικών των κομμάτων, είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Ζούμε σε μια περίοδο κρίσης του όλου πολιτικού συστήματος και των κομμάτων. Πρέπει να ενισχύσουμε και θεσμικώς την αξιοπιστία τους. Γι' αυτό και πρέπει από τη μία πλευρά να υπάρξει πρόνοια σε ό,τι αφορά τα οικονομικά των κομμάτων. Πληρέστερη διαφάνεια, ιδίως με ανάρτηση στο διαδίκτυο των κάθε είδους δαπανών τους και κυρίως έλεγχος του πώς χρηματοδοτούνται. Κλείνω προς την άποψη ότι θα πρέπει στην ερχόμενη αναθεώρηση να υπάρξει η πρόβλεψη μέσα στο Σύνταγμα ότι τα κόμματα θα χρηματοδοτούνται σχεδόν αποκλειστικά ή αποκλειστικά από τον κρατικό προϋπολογισμό. Εξαίρεση θα μπορεί να υπάρχει μόνο για την ενίσχυση εκείνη που προκύπτει από τα μέλη του κόμματος, με κουπόνια παραδείγματος χάρη. Πάντως η χρηματοδότηση από άλλες πηγές πρέπει να σταματήσει. Η εμπειρία έδειξε ότι ένα από τα μεγαλύτερα τροτά των κομμάτων, και το απέδειξε ιδίως με το Πασόκ, ήταν η χρηματοδότησή τους από άλλες πηγές και μάλιστα περίεργες πηγές, που αν δεν υπάρξει αυτή η συνταγματική ρήτρα, δεν είναι δυνατόν να κουπούν υπό διαφορετική εκδοχή. Υπάρχει και το άλλο ζήτημα το οποίο αφορά την θεσμική οντότητα των κομμάτων, ο εκδημοκρατισμός τους. Δηλαδή η λήψη μέτρων ώστε μέσα στα κόμματα να υπάρχει εσωκομματική δημοκρατία, ιδίως ως προς την ανέλυξη των κομματικών στελεχών, την πορεία τους δηλαδή προς τα πάνω να είναι εξωκρατική, αλλά και την επιλογή των βουλευτών.
Νομίζω ότι προς αυτήν την κατεύθυνση πρέπει να υπάρξει και συνταγματική ρύθμιση, αλλά και βεβαίως νομοθετική παρέμβαση, στη συνέχεια δηλαδή εκτελεστικός νόμος. Βεβαίως ζούμε σε δημοκρατία, δεν είναι δυνατόν να επιβληθούν άνωθεν αυτές οι επιλογές στα κόμματα, υπάρχει αφιτέλεια των κομμάτων, δεν το αγνοώ αυτό το πράγμα, όμως θα μπορούσε να υπάρξει η ρύθμιση εκείνη και μέσα από το Σύνταγμα και από τον κοινό νόμο. Ότι σε ό,τι αφορά τουλάχιστον τα κόμματα εκείνα που χρηματοδοτούνται από τον κρατικό προϋπολογισμό, η έλλειψη δημοκρατικών δομών και η έλλειψη διαφάνειας είναι αιτίες για τις οποίες μπορεί να περικοπεί ή να κοπεί εντελώς η όλη οικονομική ενίσχυση που προέρχεται από τον κρατικό προϋπολογισμό. Άφησα ως επίλογο ένα άλλο ζήτημα, το ζήτημα των δημοψηφισμάτων, το οποίο ακούστηκε πρόσφατα ως πρόταση αμηχανίας του κ. Παπανδρέου. Θέλω να τονίσω, και το λέω και με την δική μου ιδιότητα και του καθηγητή αλλά και του βουλευτή, ότι αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητα. Αναθεώρηση του συντάγματος μπορεί να γίνει μόνο σύμφωνα με το άρθρο 110, δεν είναι δυνατόν να γίνει μέσω δημοψηφισμάτων. Ακόμη δε και αν θεωρεί ο κ. Παπανδρέου ότι μπορεί να γίνουν δημοψηφίσματα προηγουμένως και ύστερα η αναθεώρηση μπορεί να προχωρήσει, δηλαδή να υπάρξει μια δημοψηφισματική διαδικασία και ύστερα η αναθεωρητική διαδικασία, οφείλω να το τονίσω, αν δεν το ξέρει, που νομίζω ότι το ξέρει γιατί έχει και καλούς συνταγματολόγους μέσα στο ίδιο το κόμμα, ότι οποιοδήποτε δημοψήφισμα δεν δεσμεύει την αναθεωρητική βουλή, εκείνη δηλαδή η οποία θα ξεκινήσει σύμφωνα με τις διατάξεις του συντάγματος από τον Ιούνιο του 2013. Επειδή η αναθεώρηση του συντάγματος είναι μια πολύ σοβαρή διαδικασία και τη χειρίζεται έτσι η Νέα Δημοκρατία με την Επιτροπή η οποία λειτουργεί υπό την Προεδρία του κ. Αβραμόπουλου, πρέπει να τονίσω ότι εμείς θα συμπεριφερθούμε θεσμικά και πολιτιακά και με απόλυτη ευθύνη σε ό,τι αφορά το λόγο που έχουμε να δώσουμε στο κοινωνικό σύνολο σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές. Αφήνουμε τους πειραματισμούς στον κ. Παπανδρέου, πάντως του διαμηνύουμε ότι και μέσα στη Βουλή και ιδίως στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας δεν πρόκειται να ανοιχθούμε τέτοιες πολιτικές αμηχανίες και τέτοιους θεσμικούς ακροβατισμούς.